Ναι, κύριε Γιατζάκη μου. Όχι, δεν ενοχλείτε. Εσείς, κύριε Γιατζάκη μου, είστε ο καλύτερος πελάτης μας, τώρα το συζητάτε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Greek Series Quiz. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια σειρά που όλοι βλέπαμε όταν ήμασταν μικρότεροι και που όλοι ακόμη βλέπουμε κάθε μεσημέρι. Για τον Κωνσταντίνο και Ελένης. Πάμε στις ερωτήσεις. Ποιο ήταν το επίθετο του Νικόλα? Βαρτακούλιας. Correct. Πώς ονομάζεται το μπαρ που δουλεύει η Ελένη? Απρόβλεπτο. Κομπλέ. Έβγε βλαχάκι, είσαι το καμάρι μου. Όχι, εγώ είμαι το καμάρι σας. Ποιο είναι το πλήρες όνομα της Πέγγις? Παναγιώτα Καραχισαρίδου. Η γνωστή ηθοποιός. Πέγγι, καλά είναι το καλλιτεχνικό μου. Πέγγι Φουκαρά. Καραχισαρίδου, μα σας τσίχλε εντός της τάξεως. Πέρα τη τσίχλα, παιδί μου. Πώς λεγόταν η νοσοκόμα που κάλεσε τελικά ο Μάνθος στο σπίτι στο Μαρούσι? Αυτή που κάλεσε με το Γιουρούσι. Όχι αυτή που Δεν συνάντησε. με καπελάκι νοσοκόμας, ναι. Έτοιμη για το ερωτικό γιουρούς. Θεόνι. Θεόνι. Γιουρούσι. Πώς λεγόταν η ταινία που γύρισε η Πέγγι? Απώλεια. Απώλεια. Εσείς, ο νεαρός, και εσείς ο άλλος με τα γυαλιά. Ο κύριος με γυαλιά. Συμφορά με όλα. Και από λεφτά, συμφορά σου τίποτα. Λέω. Συμφορά μου όλα σκηνή έξυπνα να τα ταρτολίψει πρώτη. Action! Πώς λεγόταν η γυναίκα που αραβωνιάστηκε ο Κωνσταντίνος πριν την Ελένη? Και εδώ κάπου θα λήξει το τέρμι, γιατί εγώ δεν θυμάμαι. Κατερίνα. Αλεξάνδρα. Δεν τα πάω. Που έφαγε χταπόδι με καταήφη και κάπνισε φουραβάνα σε ένα χά να σου κάνει να πέσει κάτω. Πώς λεγόταν ο χρηματιστής που τα είχε η Ελένη? Στο ίδιο επεισόδιο. Βλαντίμηρος. Ιάκωβος. Ιάκωβος. Πώς λεγόταν ο μανιακός θαυμαστής της Ελένης που άκουγε Led Zeppelin? Γιατί έθαψες τους δίσκους ο Θεός στον κήπο? Ο μανιακός θαύμαστης. Και γιατί έθαβες τους δίσκους των Led Zeppelin στον κήπο? Νάσος Κούρκουλος. Σιγά μην μοιάζω με αυτό το άσκημο. Ωραία. Πώς λεγόταν η οικονόμους του θείου? Κυρία Κυρία Μαρία, Μαρία. η οποία δεν περνά. Πώς ήθελε η Ρόσμαρη να βγάλουν το παιδί της με τον Κωνσταντίνο? Ο Ο γιος γιος του του Ναταλή. Ναταλή. Ναταλή και να το ψινώ. ξέρω. Ο γιος σου είναι Ναταλή. Πώς λένε τον πατέρα του Κωνσταντίνου? Ιωάννης. Σωστά. Και κάπου εδώ τελείωσε το quiz. Το σκορ έχει διαμορφωθεί 10 ο Γιάννης, 10 ο Άγγελος. Σημειώστε τυχή. GG. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Τι έγραψε ο άνθρωπος.